Πάμε να δούμε τώρα τον καθημερινό γολγοθά ενός μικρού μαθητή στην Αττική για να πάει και να γυρίσει από το σχολείο του. Περνάει συνολικά πάνω από 4 ώρες καθημερινά στο δρόμο, καθώς ακόμη δεν έχει βρεθεί ανάδοχος για το λεωφορείο που θα τον μεταφέρει. Τα πήρες όλα? Ναι, μαμά. Κολατσιό. Το σκοτάδι είναι ακόμα πυκνό. Ο Άγγελος όμως, 14 ετών, μαθητής της 3ης γυμνασίου, πρέπει να ξεκινήσει για το σχολείο. Η ώρα είναι 5:44 και ο γολγοθάς του μόλις ξεκινάει. Τέτοια ώρα και μόνο τα άλλα παιδιά. Αφού περπατήσει 10 λεπτά ως τη στάση, θα επιβιβαστεί στο πρώτο λεωφορείο της γραμμής που εκτελεί το δρομολόγιο Αρτέμιδα Αγία Παρασκευή. Η ώρα τώρα αυτή τη στιγμή είναι 6:04. Σκεφτείτε. Μέχρι εγώ να πάω σχολείο έχω ακόμα κατά 2 ώρα. Μετά από πόσες στάσεις θα κατέβουμε εκεί που θα αλλάξει λεωφορείο? 45 στάσεις. Ο Σταυρός είναι σε 28 λεπτά. Λίγο πριν χαράξει, ο Άγγελος θα φτάσει στο Σταυρό και θα πάρει το λεωφορείο για Κοροπή. Σημέρωσε, Άγγελε. Ναι, αλλά έχουμε ακόμα πολύ δρόμο μέχρι να φτάσουμε, γιατί είμαστε ακόμα για Παρασκευή. Μέχρι να φτάσουμε Κοροπή, όρθιοι θα είμαστε. 30 λεπτά, 40 πόσο? Καμισό ώρα, κανένα 40 λεπτά θα είναι σίγουρα. Δεν γίνεται αυτό κάθε μέρα. Πονάνε τα πόδια μου, μου διάζουν. Μετά στο σχολείο είμαι κουρασμένος εντελώς, δεν μπορώ να καταλάβω τα λέξη που μου λένε. Ο 14χρονος μαθητής συνολικά θα αλλάξει 3 λεωφορεία. Εάν δεν προλάβει το τρίτο, θα αναγκαστεί να περπατήσει. Δυστυχώς χάσαμε το λεωφορείο, 309. Πρέπει να πάμε στο σχολείο τώρα με τα πόδια. Όλη ανηφόρα. Πόση ώρα περπάτημα, Άγγελε? Είναι 20 λεπτό, τέταρτο. 2 ώρες και 1/4 στο δρόμο και άλλες τόσες στην επιστροφή. Όχι σε κάποιο ορεινό χωριό το 1970, αλλά στην Αττική το 2025. Ακόμη δεν βρέθηκε ανάδοχος που θα μεταφέρει δεκάδες μαθητές στο ειδικό σχολείο που είναι υποχρεωμένοι να φοιτήσουν. Ας μου απαντήσει κάποιος υπεύθυνος, γιατί πρέπει